Μεγάλες ανατιμήσεις καταγράφονται το τελευταίο διάστημα στην τιμή του ελαιολάδου λόγω της μειωμένης παραγωγής. Οι διεθνείς τιμές σωθούνται σε ιστορικό υψηλό με την ανωδική πορεία να συνεχίζεται ασταμάτητα. Βλέπουμε ότι θα είναι πάνω από 70% η μείωση του ελαιολάδου το 2023. Κάτι που το βλέπουν οι διεθνείς, οι οποίοι ενημερώνονται το τι συμβαίνει στην κάθε χώρα. Φυσικά αυτή η Ισπανία ξαναπερνά την ίδια κρίση ξηροθερμικής περίοδου όπως και η Ιταλία και άλλες χώρες. Άρα λοιπόν θα έχουμε τάσεις ανωδικές που δεν ξέρουμε ακριβώς που θα βγει, γιατί υπάρχουν και άλλα είδους λάδια όπως είναι το σπορέλαιο, το καλαμποκέλαιο, το ζωγέλαιο ή το φινικέλαιο. Αλλά το ελαιόλαδο σίγουρα είναι σε τέτοια ποσοστά μειωμένο διεθνώς, που δεν θεωρώ ότι τα τελευταία τουλάχιστον 50 χρόνια δεν υπήρξε τέτοια μείωση του προϊόντος. Αυτό δείχνουν οι δείχτες μέχρι τώρα. Η τιμή του ελαιολάδου αυξάνεται εξαιτίας της μεγάλης πτώσης σε παγκόσμια παραγωγή ελαιολάδου, κυρίως μετά την ξηρασία στην Ισπανία, λόγω της ζήτησης για εξαγωγές που έχει χτυπήσει κόκκινο και τέλος λόγω της κλιματικής αλλαγής που συνεπάγεται μειωμένη παραγωγή, όπως διαπιστώνεται σε μεγάλο βαθμό και στους ελαιώνες της Κρήτης. Όσοι ελιές ήταν πρώιμες και έδασαν πριν πέσουν οι λασποβροχές, είτε ήταν μεγάλων ποσοτήτων είτε μικρών ποσοτήτων, λόγω της σκόνης αφρικανικής που υπήρχε όλη αυτή την περίοδο με τις βροχές και συνεχής, στην ανθοφορία έγινε το εξής. Η γύρη σταθεροποιήθηκε με αποτέλεσμα να μην μπορεί να γίνει η γονιμοποίηση και να έχουμε τη χοινοκαρπία ή την πτώση του ίδιου της ανθοφορίας. Το αποτέλεσμα είναι δραματικό από το ένα άκρο της Κρήτης έως το άλλο. Σε λίγα σημεία και σε λίγες περιοχές που ήταν πολύ πρώιμες ελιές και πρόλαβα και έδεσαν και είχαν αθοφορία, εκεί υπάρχει θα παραχθεί μια ποσότητα ελαιολάδου. Οι άλλες όλες περιοχές, δυστυχώς, η κατάσταση είναι δραματική. Σε κάθε περίπτωση, οι παραγωγοί του νησιού βλέπουν πως όσο περνά ο καιρός, ο πρωτογενής τομέας συρρυκνώνεται και κρούν τον κόδωνα του κινδύνου για λήψη μέτρων ενίσχυσής του. Η Κρήτη θα φτωχύνει. Γι' αυτόν ο οποίος δεν είναι αγρότης και νομίζει ότι εγώ δεν είμαι παραγωγός, ούτως ή άλλως δεν παράγω προϊόντα, δεν με αφορά, να καταλάβει ότι χρήματα πέσουν στον πρωτογενή τομέα μπαίνουν στην αγορά της Κρήτης, είτε πουλάς παντελόνια, είτε παντόφλες, είτε είσαι καφετέρια. Και όλα αυτά, οτιδήποτε λείψει από τον πρωτογενή τομέα, η οικονομική ενίσχυση λείψει από τον πρωτογενή τομέα, τότε διαλύονται όλα. Επίσης, να δούμε το ότι αυτή τη στιγμή ο αγροτικός τομέας συρρυκνώνεται.